Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ορολογία του σινεμά που χρησιμοποιώ και εγώ στα βίντεο σε περίπτωση που δεν την ξέρατε ή είστε boomers. Ας αρχίσουμε με τα βασικά. Sequel είναι όταν μια ταινία αποτελεί συνέχεια της ιστορίας. Τι κάνεις εκεί? Βίντεο. Ας αρχίσουμε με τα βασικά. Sequel είναι όταν μια ταινία αποτελεί συνέχεια της ιστορίας από μια άλλη. Prequel είναι ακριβώς το ανάποδο, δηλαδή όταν μια ταινία αφηγείται τα γεγονότα που έλαβαν μέρος πριν την προηγούμενη ταινία. Easy, τι, δεν το πήρα εγώ. Το ψέμα. Όταν κάποιος λέει ότι θέλει να δει κάποιες ταινίες σε release order, σημαίνει με τη σειρά που βγήκανε, ενώ με chronological order σημαίνει με τη σειρά που έπαιρνε μέρος η ιστορία. Δηλαδή, αυτό σημαίνει να δεις ένα prequel πριν την original ταινία και ας βγήκε πιο μετά. Και για να βάλω ένα τέλος στο debate release versus chronological, εξαρτάται σε κάθε περίπτωση. Κάποιοι λένε release γιατί με αυτή τη σειρά φτιάχτηκαν, άρα ο σκηνοθέτης μπορεί να θέλει να ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον και με αυτό το prequel να σου δείχνει μια ενδιαφέρον ιστορία που θα καταλήξει στο original. Άλλοι λένε chronological γιατί πολύ απλά έτσι έγιναν τα γεγονότα της ιστορίας. Εγώ πιστεύω ότι εξαρτάται. Ας πούμε, το Rogue One είναι prequel, αλλά προϋποθέτει ότι ξέρεις τι θα γίνει μετά και μάλλον δεν θα το ευχαριστηθείς αν είσαι Star Wars fan, σε περίπτωση που δεν έχεις δει τα προηγούμενα. Εκτός και αν κάνεις rewatch. Αλλά για παράδειγμα, το Tokyo Drift, ενώ είναι το τρίτο Fast and Furious, διαδραματίζεται μετά το 6 και δεν θα βγάζει νόημα να τα δεις με release. Reboot/remake είναι καινούργια εκδοχή μιας παλιότερης ταινίας. Δηλαδή, σαν να ξαναγράφεται η ιστορία. Το soft reboot είναι όταν έχεις ένα νέο ξεκίνημα χωρίς να διαγράφεις τα προηγούμενα. Ο όρος requel βγαίνει από το remake και το sequel και είναι στην ουσία ένα sequel που σημαίνει μια νέα αρχή, ένα πέρασμα της δάτας με νέους χαρακτήρες διατηρώντας το vibe και τα χαρακτηριστικά των προηγούμενων ταινιών, αλλά με νέα πλοκή. Παλιότεροι χαρακτήρες συνυπάρχουν και μπορούν ακόμα και να εμφανιστούν. Με άλλα λόγια, τα requel είναι ένα soft reboot με κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως ότι συνήθως έχουν την ίδια δομή με την αρχική ταινία. Το Legacy Sequel απ' την άλλη μοιάζει, αλλά έχει λιγότερο το στοιχείο του remake. Εστιάζει στο πέρασμα του χρόνου περισσότερο, γι' αυτό και βλέπεις μεγάλους τους χαρακτήρες. Επίσης, συνήθως βγαίνουν πολλά χρόνια μετά την προηγούμενη προσθήκη στο έκτοτε franchise, και εδώ υπάρχει το πέρασμα της δάδας. Πολλά Legacy Sequels είναι και requels. What the fuck? Spin-off είναι όταν ένας δευτερεύον χαρακτήρας παίρνει τη δικιά του ταινία. Συνήθως απέχει από τη βασική ιστορία ή τους πρωταγωνιστές. Υπάρχουν πάρα πολλοί συνδυασμοί των προηγούμενων. Adaptation είναι πολύ απλά η προσαρμογή. Για παράδειγμα, το movie adaptation ενός βιβλίου ή live action adaptation ενός κινουμένου σχεδίου, όπου live action σημαίνει με κανονικούς ηθοποιούς, ή όπως anime adaptation κάποιου manga. What the fuck? Το source material είναι το αρχικό μέσο στο οποίο βασίστηκε το adaptation. Δηλαδή, το source material μιας ταινίας είναι το βιβλίο που βασίζεται ή το cartoon, comics, manga κτλ. Λοιπόν, για παράδειγμα το One Piece. Το One Piece έχουμε το manga που γαμάει. Μετά είναι το anime που δεν γαμάει. Franchise είναι με άλλα λόγια το κινηματογραφικό σύμπαν. Για παράδειγμα, το Rocky franchise που αποτελείται από πολλές ταινίες. Από τι! Δεν είναι ανάγκη ένα franchise να αποτελείται μόνο από ταινίες, καθώς μπορεί να έχει και σειρές, ταινίες μικρού μήκους ή ακόμα και comics, ανάμεσα σε πολλά άλλα. That's some bullshit! If you can't beat them, join them. Αυτό το game είναι για τον Μπούτσο! Retcon είναι όταν αλλάζουν πιο μετά ένα γεγονός ώστε πάντα να ήταν έτσι. Όπως για παράδειγμα στο Spider-Man 3 αποκαλύφθηκε ότι ο Sandman ήταν αυτός που σκότωσε τον Uncle Ben. Αν και όταν ο Sam Raimi έφτιαχνε την πρώτη ταινία δεν το είχε σκεφτεί και ήταν κάτι που αλλάξανε μετά. Flop είναι όταν κάτι πήγε άπατο, δηλαδή μια ταινία που τα έσοδά της δεν έφτασαν το budget ή τις προσδοκίες της, φλόπαρε. Peak cinema/peak fiction ή banger είναι όταν κάτι είναι υπερβολικά τέλειο, δηλαδή λαϊκά γαμάτο. Tax write-off είναι όταν ένα στούντιο ακυρώνει μια ταινία. Την αφήνει στην άκρη δηλαδή και τη θεωρεί οικονομική αποτυχία. Πολλές φορές πριν τη βγάλει καν και ας έχει ξοδέψει λεφτά πάνω της, για να μην πληρώσει φόρους. Δεν ρισκάρει και πιθανό flop έτσι στο στούντιο. Στην ουσία είναι μια στρατηγική για να γλιτώσει το κάθε στούντιο από περιττά έξοδα. Method acting είναι μια τεχνική για να μπει ένας ηθοποιός στο πετσί του ρόλου. Δηλαδή συμπεριφέρεται όπως θα συμπεριφερόταν ο χαρακτήρας του στην καθημερινότητά του.
Αυτό μπορεί να περιέχει το να στέλνεις κομμένες ουρές ποντικιών στους συναδέλφους σου. Character development είναι όταν ένας χαρακτήρας μέσα από εμπειρίες και διάφορες καταστάσεις εξελίσσεται ως άνθρωπος. Είναι λίγο δύσκολο κανείς να έχει σοβαρό character development, όχι αδύνατο, αλλά τα καλύτερα παραδείγματα τα βλέπουμε σε σειρές ταινιών ή σειρές σειρών. Κυκλική αφήγηση / full circle moment νομίζω είναι self-explanatory. Στην ουσία, μέσα από προοικονομία και establishing, με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, μια ιστορία ξανακαταλήγει στην αρχή της. Γαμώ το game. Binge watch είναι όταν κάθεσαι και βλέπεις πολλά ή όλα τα επεισόδια μιας σειράς ή μια σειρά ταινιών μονοκοπανιά. Σαν μαραθώνιο, με άλλα λόγια ανεργία Pro Max. Έλα, ψόφα, θα το πάρω αυτό το kill. Τι, δεν τον πήρα εγώ. Κλεπτοκυλάδες. Horror vs thriller, κι όμως δεν είναι το ίδιο. Ενώ τα horror έχουν ως στόχο να σε σοκάρουν και να σε φοβερήσουν, τα thriller στοχεύουν προς την ένταση και το να σε κάνουν να νιώσεις άβολα. Πήρα kill. Γαμάω. Τα horror μπορεί να βασίζονται στη βία και στο θάνατο ή σε υπερφυσικά τέρατα ή στη χρήση jumpscare για να τρομάξουν το κοινό τους. Ενώ τα thriller δεν έχουν στο επίκεντρό τους τη βία και το θάνατο. Βασίζονται περισσότερο στην ιστορία και παρά στο θέαμα. What the fuck, hell no. Είναι γεμάτα suspense και αγωνία. Εννοείται ότι μια ταινία άνετα μπορεί να ανήκει και στις δύο κατηγορίες. Πολύ ωραία γραφικά το game αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραία γραφικά. Όμορφο παιχνίδι, πάρα πολύ. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Δεν έχουμε καμία ελπίδα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τώρα δεν έχετε καμία δικαιολογία. Ναι, σε σας μιλάω, μπουμεράδες. Πείτε μου αν σας άρεσε αυτό του είδους βίντεο με gameplay από πίσω και τα λέμε στο επόμενο. Easy money. Τι έγινε ρε μαλάκα. Πάρ' τον πουλό ρε μου χάλα στο gameplay.